Γεια σας, είμαι ο Κεντρίκη και σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω τι να κάνετε όταν ο υπολογιστής σας είναι κλειδωμένος και δεν θυμάστε το κωδικό. Ωραία, εδώ έχω το λογαριασμό μου και τι θα γίνει αν το ξεχάσετε. Είναι ένας τρόπος εύκολος που δεν χρειάζεται ούτε προγράμματα ούτε κάτι δύσκολο, μπορούν όλοι να το κάνουν. Λοιπόν, επειδή τώρα τελευταία πολλοί έχουν κλειδώσει τους υπολογιστές τους και έχουν ξεχάσει τα password τους, δηλαδή τους κωδικούς τους, σήμερα θα τους δείξω πώς να ξεκλειδώσουν τον υπολογιστή τους. Εγώ τώρα χρησιμοποιώ έναν υπολογιστή με Windows XP, για Windows 7 ή 10 δεν έχω μάθει, ούτε για τα 8, αλλά σίγουρα για να γίνεται στα XP θα γίνεται και στα άλλα Windows, ωραία. Πάτε να γράψετε τον κωδικό σας και σας βγάζει ότι δεν μπορείτε να μπείτε, ακόμη και σωστά να το γράφετε. Λοιπόν, εδώ είναι μια λύση, πηγαίνετε κάτω που γράφει σβήσιμο του υπολογιστή. Και όταν το κάνετε επανεκκίνηση πατήστε το F8, θα σας δείξω ποιο κουμπί είναι. Επανεκκίνηση. Δεν έχει και flash, περιμένετε λίγο. Να, εδώ το F8. Θα το πατήσετε όταν ανοίξει παρατετεμένα. Ή αν δεν σας δουλεύει ξανακάνετε επανεκκίνηση και πατήστε το πολλές φορές. Περιμένετε τώρα. Πατήστε το παρατετεμένα. Λοιπόν, τώρα θα σας βγάλει σε αυτή την οθόνη, περιμένετε. Ωραία, σας γράφει. Δεν θα πατήσετε κανονική εκκίνηση, θα πατήσετε ασφαλής λειτουργίας και θα χρησιμοποιήσετε αυτά τα βελάκια. Πάνω συνέχεια θα πατάτε. Εδώ είμαστε. Πατάτε Enter και Enter ξανά. Τώρα περιμένετε για να ανοίξει και θα βγει στην ασφαλή λειτουργία. Λοιπόν, όταν ανοίξει θα σας βγάλει αυτή την οθόνη, περιμένετε και θα σας βγάλει την κανονική σας οθόνη. Και μετά θα δείτε τι θα κάνω. Ωραία, εδώ τώρα έχει δύο λογαριασμούς. Δεν θα πάτε στο δικό σας, αλλά θα πάτε στον administrator. Ο administrator δεν μπορεί να το βρει κανείς, ακόμη και στο control panel. Είναι πάρα πολύ κρυφός, είναι ξεκλειδωμένος πάντα και είναι στο save mode μόνο αυτός είναι, το υπολογιστή. Ωραία, πηγαίνετε σε αυτόν. Περιμένετε. Ανοίξτε τον. Και θα σας ανοίξει στον υπολογιστή σας. Πατήστε ναι. Okay. Τώρα πατήστε έναρξη. Πίνακας ελέγχου. Τώρα έχετε ξεκλειδώσει τον υπολογιστή, αλλά δεν έχετε βγάλει το κωδικό από τον άλλο λογαριασμό. Πάτε πίνακας ελέγχου, περιμένετε να φορτώσει. Μάλιστα έχω και καινούριο επεξεργαστή και είναι αργός. Ωραία, και θα δείτε κάπου γράφει λογαριασμοί χρηστών. Εδώ, πατήστε το 2 φορές. Και θα πάτε στο λογαριασμό σας, κοιτάξτε, πατήστε το και πατήστε κατάργηση του κωδικού πρόσβασης. Κατάργηση του κωδικού πρόσβασης. Και τώρα σβήστε όλα τα προγράμματα, ό,τι πρόγραμμα είναι ανοιχτό, σβήσιμο και πατάτε μετά επανεκκίνηση. Ωραία, περιμένετε να ανοίξει και μετά όταν θα συνδεθείτε θα σας βγάλει στην κανονική σας οθόνη χωρίς να ζητήσει κωδικό. Και σας λέω να μην βάλετε ξανά κωδικό γιατί θα έχετε τα ίδια προβλήματα. Ωραία, όταν ανοίξετε θα σας βγάλει στην κανονική οθόνη χωρίς να πατήσετε κάτι, όπως το ανοίγει, το πατάτε κοπή και ανοίγει. Λοιπόν, δεν θα έχει τον administrator, πάρει το λογαριασμό σας και βγάλατε το κωδικό και τώρα μπορείτε να συνδεθείτε όπως πριν. Ευχαριστώ που δείτε αυτό το βίντεο, εύχομαι να σας φάνηκε χρήσιμο και αν θέλετε τέτοια βίντεο κάντε like και ένα subscribe κάτω από το βίντεο
και bye bye.